Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που είναι ιδιότροποι με το φαγητό και δεν θέλουν να ακουμπήσουν ξαναζεσταμένο φαγητό, αν και πολλοί από εμάς λατρεύουμε τον φούρνο μικροκυμάτων που μας λύνει τα χέρια. Ωστόσο, αν τρώτε ξαναζεσταμένο φαγητό, πρέπει να γνωρίζετε κάτι. Έρευνα έδειξε ότι μπορεί να είναι επικίνδυνο για την υγεία σας, ειδικά αν δεν το αποθηκεύετε σωστά. Δείτε παρακάτω μια λίστα τροφίμων που δεν πρέπει να ξαναζεσταίνετε. 1. Σέλινο. Το σέλινο μπορεί να γίνει τοξικό αν το ξαναζεστάνετε γιατί περιέχει νητρικά άλατα τα οποία μετατρέπονται σε νητρίτες όταν ξαναζεσταίνονται. Αν έχετε φτιάξει σούπα με σέλινο, καλό είναι να την φάτε όλη με τη μία, ή να βγάλετε το σέλινο πριν την ξαναζεστάνετε, διαφορετικά θα απελευθερώσει καρκινογόνες ιδιότητες. 2. Μανιτάρια. Τα μανιτάρια πρέπει να τρώγονται την ίδια μέρα που μαγειρεύονται λόγω της πρωτεΐνης που περιέχουν. Ξαναζεσταίνοντας τα μπορεί να αλλάξει η σύσταση των πρωτεϊνών και να παρουσιαστεί υψηλός κίνδυνος για πεπτικά και καρδιακά προβλήματα. Αν θέλετε να φάτε μανιτάρια που μαγειρέψατε την προηγούμενη ημέρα, φάτε τα κρύα. 3. Κοτόπουλο. Το κοτόπουλο, όπως και τα μανιτάρια, περιέχει πρωτεΐνες που αντιδρούν αρνητικά όταν ξαναζεσταίνονται. Όταν το κρύο κοτόπουλο ζεσταίνεται για δεύτερη φορά, η σύσταση των πρωτεϊνών αλλάζει και μπορεί να οδηγήσει σε προβλήματα στο πεπτικό σύστημα. Αν είναι ανάγκη να το ξαναζεστάνετε, βεβαιωθείτε ότι είναι μαγειρεμένο καλά και ότι το εσωτερικό του καίει. Μπορείτε να το φάτε και κρύο σε μια σαλάτα ή σάντουιτς. 4. Σπανάκι και μαρούλι. Αυτά τα λαχανικά δεν πρέπει να ξαναζεσταίνονται. Περιέχουν υψηλές ποσότητες νητρικών αλάτων, τα οποία όταν διασπώνται σχηματίζουν νητρίτες. Οι νητρίτες μπορούν να επηρεάσουν το επίπεδο οξυγόνου στο αίμα, να γίνουν τοξικοί και να προκαλέσουν τροφική δηλητηρίαση όταν ζεσταθούν. 5. Αυγά. Τα αυγά δεν θα έπρεπε να εκτίθενται στην φωτιά πολλές φορές. Το ζέσταμα τους μετά το μαγείρεμα μπορεί να τα κάνει τοξικά και να έχει ως αποτέλεσμα προβλήματα στο πεπτικό σύστημα. Μην ξαναζεσταίνετε τα αυγά, γιατί η πρωτεΐνη τους καταστρέφεται. 6. Ρύζι. Το ίδιο το ζέσταμα του ρυζιού δεν σας κάνει κακό, αυτό που μπορεί να σας βλάψει όμως είναι αν δεν το αποθηκεύσετε σωστά. Αν το αφήσετε σε θερμοκρασία δωματίου για πάνω από μία ώρα αν περιμένετε να κρυώσει. Για παράδειγμα μπορεί να αναπτύξει επικίνδυνα βακτήρια τα οποία προκαλούν εμετό και διάρρεια. Αποθηκεύστε το ρύζι που περισσεύει σε ένα αεροστεγές δοχείο αμέσως μετά το μαγείρεμα για να μπορέσετε να το ξαναζεστάνετε με ασφάλεια. 7. Γονγκίλια και παντζάρια. Τα γονγκίλια και τα παντζάρια είναι συστατικά που τα συναντάμε συχνά σε σούπες. Αν ξαναζεστάνετε τη σούπα σας, βγάλτε αυτά τα υλικά. Το υψηλό τους ποσοστό σε νητρικά άλατα μπορεί να τα κάνει τοξικά αν ζεσταθούν για δεύτερη φορά. 8. Έλαια. Τα έλαια, όπως το λάδι από σπόρους σταφυλιού, το κιαριδέλαιο, το λάδι από αβοκάντο και το λάδι φουντουκού, έχουν πολύ χαμηλά σημεία καπνού και μπορεί να τα νοιάσουν αν τα ξαναζεστάνετε. Αποφύγετε να χρησιμοποιήσετε αυτά τα έλαια για μαγείρεμα. Μπορούν να μετατραπούν σε ακόρεστα λίπη αν τα ξαναζεστάνετε. 9. Πατάτες. Αν αφήσετε τις πατάτες σε θερμοκρασία δωματίου για πολλή ώρα, μπορεί να χάσουν τη διατροφική τους αξία και μπορεί να αναπτύξουν αλαντίαση. Πρέπει, λοιπόν, να τις αποθηκεύετε σωστά. Βάλτε τις στο ψυγείο αμέσως μετά το μαγείρεμα αν δεν σκοπεύετε να τις φάτε όλες.
Αν μαγειρεύετε κάποιο από τα παραπάνω τρόφιμα, βεβαιωθείτε ότι μαγειρεύετε την ποσότητα που χρειάζεστε για να αποφύγετε τα περισσεύματα. Αν πάλι σας μείνουν, δοκιμάστε μια συνταγή όπου μπορείτε να τα φάτε κρύα.